Αγαπημένες φίλες, αγαπημένοι φίλοι. Αν μου έλεγαν πριν λίγο καιρό ότι θα συναντιόμασταν με αυτόν τον τρόπο, θα έλεγα ότι ήταν αποκοίημα μιας αρρωστημένης φαντασίας. Κι όμως βρισκόμαστε εδώ και σήμερα που κλήθηκα να πω δύο λόγια για αυτό που συμβαίνει και στην Κύπρο και στην Ελλάδα, το μόνο που μου έρχεται στο στόμα είναι κάποιοι στίχοι. Όμορφη και παράξενη πατρίδα, ως αν αυτή που μούλαχε δεν είδα. Ρίχνει να πιάσει ψάρια, πιάνει φτερωτά. Στείνει στη γη καράβι, κήπο στα νερά. Κλαίει, φιλεί το χώμα, ξενιτεύεται. Μένει στους 5 δρόμους, αντριεύεται.